Γεια σας παιδιά, λοιπόν, εδώ θα προσπαθήσουμε να εγκαταστήσουμε το Micro Words Pro. Ωραία, το πρόγραμμα το οποίο θα προγραμματίζουμε και στο μάθημα. Για να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό, θα πρέπει πρώτα να βρούμε την τάξη μας. Πληροφορική γάμα γυμνασίου. Ωραία, θα κάνετε εγγραφή σε αυτό. Μετά θα πατήσουμε στις συνδέσεις διαδικτύου, στο οποίο θα βρείτε την κατηγορία προγράμματα. Ωραία. Εδώ στην κατηγορία προγράμματα θα βρούμε το σύνδεσμο που κατεβάζουμε το Micro Words Pro, θα πατήσετε δεξί κλικ και άνοιγμα συνδέσμου σε νέα καρτέλα. Αφού γίνει αυτό θα μας κατεβάσει το Micro Words εδώ. Ωραία. Θα πατήσουμε εκεί και θα κάνουμε εμφάνιση στο φάκελο. Ωραία. Το Micro Words Pro Exe είναι εδώ. Σε αυτή εδώ τη σελίδα θα κάνουμε δεξί κλικ και θα κάνουμε δημιουργία φακέλου. Θα ονομάσουμε το καινούριο φάκελο Micro Words Pro και στη συνέχεια θα σύρουμε μέσα σε αυτό το φάκελο το αρχείο που έχουμε κατεβάσει. Αφού μπούμε εδώ μέσα θα πατήσουμε διπλό κλικ πάνω σε αυτό το αρχείο και θα μας ζητήσει που θέλουμε να κάνουμε αποσυμπίεση και εγκατάσταση του αρχείου. Θα πατήσουμε εγκατάσταση του αρχείου στο downloads microwords.pro, δηλαδή στον ίδιο φάκελο που έχουμε φτιάξει. Αφού πατήσουμε εγκατάσταση θα μας δημιουργήσει διάφορα αρχεία. Θα πάρει λίγο χρόνο αυτό. Βλέπετε ότι αρχίζουν και δημιουργούνται τα αρχεία. Και αφού τελειώσει αυτό, μέσα στο φάκελό μας θα υπάρχει ένα εικονίδιο σαν αυτό. Πατώντας αυτό διπλό κλικ, ανοίγει το Microsoft Word Pro, το πρόγραμμα στο οποίο θα προγραμματίζουμε. Καλή συνέχεια.